As Fotis has said, I was here literally 24 months ago and 1 week. 24 μήνες και μία εβδομάδα ήμουνα ξανά εδώ σε αυτόν τον άμβονα. I did not bring COVID, I promise. Δεν ήμουν εγώ αυτός ο οποίος έφερε όλη αυτή την πανδημία. But I hope to take it away. Αλλά ελπίζω να το πάρω μαζί μου και να μην ξαναυπάρχει πρόβλημα. But I am glad to be back. In 6 times in maybe 4 or 5 years that I've been to Greece. Έχω βρεθεί 6 φορές τουλάχιστον τα τελευταία 4 χρόνια στην Ελλάδα. But seeing that 2 years of those have been the past 24 months, it interrupted my life. Αλλά αυτό που έχει χωρίσει τα δύο τη ζωή μου είναι τα 2 τελευταία χρόνια που δεν μπόρεσα να έρθω. But it's even better this time to be back because I brought my lovely bride of 31 Τώρα όμως ήταν years. καλό γιατί έφερα το καλύτερο μισό της ζωής μου, τη σύζυγό μου τη Λόρη. So if you get tired of looking at this, just look at her. She's Όταν better. κουραστείτε πολύ, κοιτάξτε προς τα εκεί, εκεί είναι το όμορφο μέρος. We have been married, we have 3 kids. Έχουμε 3 παιδιά και έχουμε παντρευτεί. 3 grandkids. Εγγόνια, 3. All born during COVID. Όλα γεννηθήκαν, είναι τα παιδιά του COVID, όλα τα εγγόνια μας. We call those our COVID babies. Είναι τα μωρά του κορονοϊού, έτσι λέγονται. And so it's been 2 years of very lows, but also some very highs. Άρα έχουμε 2 χρόνια τα οποία είχαμε χαμηλά, αλλά είχαμε και όμορφες στιγμές. You know, we've been at this for so long now. Έχουμε συζητήσει για όλο αυτό. In America, there's a debate, do we still call it a pandemic? Και υπάρχει μεγάλη συζήτηση με όλο αυτό το βάσανο. Υπάρχουν άνθρωποι που ρωτάνε, λέει να το πούμε πανδημία. At some point it must move from a pandemic to an endemic. Και ψάχνουμε να δούμε πότε θα είναι εκείνο το σημείο που θα γίνει ενδημικό από το πανδημικό. And maybe we have crossed that threshold now. Μπορεί να το έχουμε περάσει, δεν ξέρω. Because it doesn't appear to be going anywhere fast, it seems to be here. Φαίνεται ότι εδώ είμαστε. Δεν απλώνεται. We have to learn to do life with it. Τώρα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτό. Live wise and cautious. Πρέπει να ζούμε με πολύ προσοχή. But definitely continue to live. Αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να ζούμε. Do not live in fear. Δεν μπορούμε να ζούμε με το φόβο. Live with wisdom and caution. Πρέπει να ζήσουμε με σοφία και προσοχή. I don't know how the past 24 months has affected you. Δεν ξέρω πώς έχουν επηρεάσει τη ζωή σας οι προηγούμενες 24 μήνες. But it's affected the world in so many different ways. Αλλά έχει επηρεαστεί όλος μας ο κόσμος με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. It's affected businesses. Η επιχειρηματική δραστηριότητα. Education. Η εκπαίδευση σίγουρα. Parents in America, all of a sudden that both husband and wife were working, they now have to work and become the educators because the kids were at home. Έχουμε πρόβλημα στην οικογένεια γιατί τα παιδιά είναι σπίτι, πρέπει να παίξουν τους 2 ρόλους, να δουλέψουν και να εκπαιδεύσουν τα παιδιά τους. It affected our health, our business, our education. Την υγεία μας, τη δουλειά μας, την εκπαίδευσή μας. To say it's been a disruption is an understatement. Να πούμε ότι είναι μια καταστροφή, αυτό είναι υποτίμηση της υπόθεσης. But one of the areas that I did not realize it was going to affect so much. Αλλά υπάρχει μια περιοχή που δεν είχα καταλάβει ότι θα επηρεάσει πάρα πολύ. Were marriages. Είναι ο γάμος. Marriages have felt a tremendous impact. Οι γάμοι, οι σχέσεις έχουν δεχτεί φοβερό κτύπημα. When all of a sudden you're with somebody for a few hours in the day, you're all of a sudden locked in a house together 24/7. Ξαφνικά με κάποιον που ζούσε μερικές ώρες κάθε μέρα και ήταν όλα καλά, βρέθηκες κλειδωμένος για 24 ώρες στο ίδιο σπίτι. Stacked on top of each other. Ο ένας πάνω στον άλλον. It becomes exhausting and I love Και my αυτό family. είναι εξαντλητικό. Αγαπάω την οικογένειά μου, ναι. I've kind of seen 2 roads, if you will. Και βλέπω ότι υπάρχουν 2 δρόμοι. It's either made marriages stronger. Ή θα γίνουν με αυτή την κατάσταση πιο δυνατοί οι γάμοι μας. Some families are saying, hey, we're not going to go back to the way it used to be. Λένε, δεν θα πάμε πίσω, θα πάμε μπροστά, λένε κάποιες οικογένειες. We're going to continue to work at home and not go back to the office. Θα δουλέψουμε πιο σκληρά, θα δουλέψουμε από το σπίτι, δεν πειράζει. We're going to continue to homeschool our children. Θα αρχίσουμε να διδάσκουμε τα παιδιά μας όσο μπορούμε καλύτερα στο σπίτι. They've literally said, we love what it has done to our family. It's brought us together. Έχει φέρει την οικογένεια μαζί. Είναι κάποιες επιλογές. Κάποιες οικογένειες το έχουν ζήσει έτσι.
That may be about 25% of the American families that I know. Αυτό θα είναι περίπου 25% από τις αμερικάνικες οικογένειες που ξέρω εγώ, οι στατιστικές από εκεί. But a large majority of those families are not feeling that way. Το μεγαλύτερο ποσοστό των οικογενειών δεν αισθάνονται έτσι. Marriages and families have developed severe cracks under the weight and the stress of this season. Αυτή η πίεση έχει φέρει σοβαρές ρογμές στην οικογένεια. Marriages are suffering. Υποφέρουν. Church members have come to me that I would have said their marriage is completely strong and they are literally going to get an attorney. Υπήρχαν οικογένειες που έρχονται στην εκκλησία μας και νόμιζαν ότι η σχέση τους ήταν πολύ σταθερή και τώρα ψάχνουν να βρουν δικηγόρο. Or they're asking me, what is a good counselor? We need help. Ή άλλες οικογένειες ρωτάνε, θέλουμε βοήθεια, κάποιος χριστιανός σύμβουλος. The pressure did not create a beautiful thing. It actually began to cause their marriage to suffer. Δεν έφερε αυτή η πίεση κάτι καλύτερο, αλλά έφερε προβλήματα στην οικογένεια. And if I was to help you find a counselor in Northwest Arkansas right now where we live, Και αν ψάξεις να βρεις κάποιον χριστιανό σύμβουλο εκεί που ζούμε, εκεί στο Άρκανσα, and I have a long list of counselors that I refer people to constantly, και έχω μια λίστα με πάρα πολλά ονόματα, I couldn't get you in to see one. αλλά δεν πρόκειται να βρείτε ραντεβού να κάνετε για κανέναν. They are completely booked Είναι όλα πιασμένες οι επόμενες μέρες και εβδομάδες. with a waiting list to get in line to see a counselor. Υπάρχει λίστα αναμονής τεράστια και αυτό είναι σε ένα μέρος μόνο. I will say this to you, getting married is easy. Να παντρευτείς είναι εύκολο. You just go find a pastor and you get married. Βρίσκεις κάποιον που κάνει το γάμο, ένα ποιμένα και παντρεύεσαι. Staying married is hard. Να συνεχίσεις να είσαι στο γάμο είναι δυσκολότερο. Staying happily married is supernatural. Να ζήσεις ικανοποιημένος και ευτυχισμένος στο γάμο, αυτό είναι ένα δώρο θεϊκό. I believe it takes a work of God to stay happily married. Χρειάζεται ένα έργο Θεού για να μπορέσεις να απολαύσεις αυτή τη σχέση. And I say that because we must realize that we did not invent marriage, God invented marriage. Δεν είμαστε αυτοί που ανακάλυψαν το θεσμό του γάμου, ο Θεός το δημιούργησε. The family was God's idea, not our Η idea. οικογένεια ήταν μια θεϊκή πρόταση, δεν ήταν η δικιά μας. And we know from in the Bible that in chapter 1 of Genesis that there was the beginning of the family. And Βλέπουμε στη Γέννηση στο δεύτερο είναι η αρχή της οικογένειας, στο δεύτερο κεφάλαιο. the Bible begins with a marriage. Αρχίζει η βίβλος ολόκληρη στην πραγματικότητα με ένα γάμο. And if you read all the way through the Bible Και άμα διαβάσουμε όλη τη γραφή μέχρι το to the book of τελευταίο, Revelation, you find it ends with a marriage. τελειώνει με τον γάμο. All the way through the narrative of Scripture, Το αφήγημα της βίβλου the marriage is there. είναι εκεί παντού μέσα από τις σελίδες του γάμου. The beginning, Στην αρχή, the end, στο τέλος, but if you open your Bible to the very middle, εάν ανοίξετε τη γραφή σας ακριβώς στη μέση, to the book of Song of Solomon, στο Άσμα Ασμάτων, you find that it gives us the instructions for a happy εδώ marriage. είναι που βλέπουμε τις αρχές για έναν πετυχημένο γάμο. Most people have not read the Song of Solomon. Περισσότεροι δεν έχουν διαβάσει ούτε μια φορά το Άσμα Ασμάτων. It's Hebrew poetry written 10th century BC. Είναι βέβαια ποίηση η οποία γράφτηκε περίπου 10 αιώνες π.Χ. It's not easy, Δεν είναι εύκολο, but when you spend time in it αλλά όταν ξοδέψεις χρόνο and you let the breathing, living Word of God speak to you, και αν αφήσεις το Λόγο του Θεού, το ζωντανό Λόγο του Θεού να μιλήσει στην καρδιά σου, I believe we have the most comprehensive blueprint to having a happily married marriage. ανακαλύπτουμε εδώ το θησαυρό, το manual αυτό που μας λέει πώς μπορούμε να έχουμε έναν ευτυχισμένο γάμο. Not for a short season, Δεν είναι για μικρό χρονικό διάστημα, but for your είναι lifetime. για ολόκληρη τη ζωή. Happily married for your lifetime. Ευτυχισμένος στο γάμο σου για όλη τη ζωή. We know from the very chapter 1, verse 1, that Solomon wrote the book Έγραψε ο of Song Σολομών of αυτό το Songs. βιβλίο, το βρίσκουμε στην αρχή του πρώτου κεφαλαίου. We know that Solomon was a prolific writer. He wrote 3,000 proverbs. Ξέρουμε ότι έγραψε πάρα πολλά ο Σολομών. 3.000 παροιμίες, 1,000 songs. 1.000 τραγούδια. He was an incredible writer. Ήταν φοβερός συγγραφέας. 1,000 songs.
έγραψε 1000 ολόκληρα άσματα. His best hit song, Το καλύτερο τραγούδι, the one that climbed to the top of the charts, αυτό που έφτασε στην κορυφή των charts, the song of songs, ήταν το Άσμα των Ασμάτων. is the book that we hold in our hand. Είναι αυτό το που έχουμε στα χέρια μας στη βίβλο. It's a compilation of 22 different poems. Άμα τα χωρίσαμε, είναι 20 διαφορετικά ποίηματα που είναι μαζί φερμένα. And we come to today, chapter 8. Και σήμερα φτάνουμε στο τελευταίο κεφάλαιο. Well, 8. again, as Fotis has said, we have been in chapter all for the past 2 Για τους days. τυχερούς μόνο των προηγούμενων ημερών έχουμε πάει όλα τα κεφάλαια τις προηγούμενες μέρες. And even if you did not hear the first messages, this message is still Και ξέρω δεν applicable. έχετε ακούσει όλα τα άλλα, αλλά αυτό εδώ είναι αρκετό να το πάρετε μαζί σας και να γίνει ευλογία για εσάς. One of the Old Testament scholars that I read from said this is one of the most powerful in all of the book, what we're reading from today. Ένας θεολόγος της Παλαιάς Διαθήκης, ερευνητής, είπε ότι αυτό είναι ένα από τα πιο δυνατά βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. It's like everything that he has written is leading up to chapter 8. Είναι το κεφάλαιο 8 η κορύφωση όλων αυτών των πραγμάτων που μοιράζεται ο συγγραφέας. If you're a musician, you know the crescendo is that point of the song that is the emphasis that is the most pronounced. Και ξέρετε, για εσάς τους μουσικούς, το κρεσέντο είναι η κορύφωση, εκεί που η παράσταση φτάνει. This is the crescendo. Αυτό είναι το κρεσέντο του βιβλίου. But I want us to remember this very important thing. Αλλά θυμηθείτε κάτι πολύ σημαντικό. If God is the designer of marriage, Εάν ο Θεός είναι ο δημιουργός if God is the του designer of γάμου, love, της αγάπης, if God gave us the gift of εάν ο sexuality, Θεός μας έδωσε το δώρο της σεξουαλικότητας, then we need to listen to Him in how He designed εδώ it. είναι πρέπει να δούμε πώς το έχει σχεδιάσει. And it's very important that we do things in the right order. Πρέπει να κάνουμε τα πράγματα με τη σωστή The order σειρά. matters. Είναι πολύ σημαντική η σειρά. And it always begins with love, Όλα αρχίζουν με την αγάπη. marriage, Το γάμο and then sexuality. και τη σεξουαλικότητα. So many times we have taken sexuality and put it at the front of the line. Πολλές φορές έχουμε ανατρέψει τη σειρά παίρνοντας τη σεξουαλικότητα και βάζοντας στην αρχή. And it is an outgrowth of love, marriage, then Και sexuality. φαίνεται πρώτη από την αγάπη και το γάμο. When we put it at the front of the line, Όταν το κάνουμε αυτό, we mess up God's order. διαλύουμε τη σειρά που έχει βάλει ο Θεός. And most people that get it out of order Και οι περισσότεροι άνθρωποι end up in regret, βγαίνουν εκτός τροχεάς. shame, Και αυτό φέρνει ντροπή wondering what happened. και αρχίζουν και σκέφτονται γιατί συμβαίνουν όλα αυτά στη ζωή μου. They got it out of God's order. Γιατί δεν τα πήγαν καλά με τη σειρά που έχει βάλει ο Θεός. We've talked about through the Song of Solomon attraction and nurturing. Και μιλήσαμε στο βιβλίο του Σολομών πώς πρέπει να φροντίσουμε την αγάπη μας, πώς πρέπει να υπάρχει σαγίνη αμοιβαία. How affection fits into the marriage. Πώς ο έρωτας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο μέσα στο γάμο. Restoration. Even good marriages. In fact, all good marriages have conflict. Έχουν προβλήματα και οι καλύτεροι γάμοι. Και εδώ είναι που έρχεται η συμφιλίωση. If you're in this room today and you think, well, I'm in conflict with my spouse right now. Πολλοί από εσάς μπορεί να σκέφτεσαι, εγώ είμαι σε σύγκρουση με την γυναίκα μου, με τον We must σύζυγό not μου. have a good marriage. Δεν έχουμε καλό γάμο. I promise you, that is a sign that you have a good marriage. Κοίταξε, αυτό μπορεί να είναι ένα δείγμα ότι έχετε καλό γάμο. You have a real marriage. Γιατί είναι πραγματικότητα η σύγκρουση στο γάμο. It's what you do with that Το conflict πρόβλημα δεν είναι η σύγκρουση, αλλά τι θα κάνεις με αυτήν. that determines whether or not you have a happy marriage. Εκεί είναι που θα δώσεις εξετάσεις αν θα έχεις ένα χαρούμενο γάμο. We talked yesterday afternoon about satisfaction, Μιλήσαμε για την ικανοποίηση, πολύ βασικό κεφάλαιο μέσα στο γάμο. how love leaks out of a marriage. Πώς υπάρχουν διαρροές της αγάπης και χάνουμε από αυτή τη σχέση. And if you're not careful, Όταν δεν είμαστε προσεκτικοί. you'll wake up one day Ξυπνάς μια μέρα and you'll look at the other person και βλέπεις τον σύντροφό σου and you won't feel the love. και λες, ποιος είναι αυτός, δεν αισθάνομαι τίποτα. What do you do with that? Τι κάνεις τότε. Solomon talks about that. Εδώ, ο Σολομών μιλάει για αυτές τις στιγμές. But today I want to end with the crescendo. Μα τώρα θέλω να πάμε και να έχουμε το κρεσέντο της υπόθεσης. Because I said in the beginning, I said that getting married is easy, staying married is hard, but
Staying happily married is supernatural. Είπαμε ότι αυτό το υπερφυσικό θέλουμε να δούμε, γιατί το να αρχίσει είναι εύκολο, να συνεχίσει είναι καλό. Το θέλουμε το τελευταίο στάδιο. A married couple who is happily married 50 years into their marriage. Έχουμε έναν παντρεμένο ζευγάρι που είναι ευτυχισμένοι 50 χρόνια μέσα στο γάμο τους. You need to be listening to them. Θα πρέπει να τους ακούσετε άμα έχετε το ζευγάρι μπροστά σας. Because the last time I checked, Γιατί την τελευταία φορά there's no shortcuts to 50. δεν υπάρχουν τίποτα εύκολοι δρόμοι για να φτάσεις εκεί. You don't go from 1 to 50. Δεν μπορεί να πας από το 1 στο 50. You must go through lots of seasons. Θα πρέπει να περάσεις από όλες τις περιόδους της ζωής. Lots of mountains and valleys. Θα πρέπει να περπατήσεις διάφορες κοιλάδες, διάφορες πεδιάδες. When we look at our world today, Όταν βλέπουμε τον κόσμο μας σήμερα, the love that is presented in our world, αυτό που παρουσιάζεται ως αγάπη στον κόσμο μας, the human love of our world, αυτή η ανθρώπινη αγάπη is very temporal, conditional, έχει ορισμένα χαρακτηριστικά. Είναι προσωρινή. shallow, self-serving, Είναι με προϋποθέσεις, είναι ρηχή, είναι εγωκεντρική. and is often very perverted. Και φτάνει στο σημείο να γίνεται και διεστραμμένη πολλές φορές. I call it cheap love. Είναι η φτηνή αγάπη. That's not divine love. Αυτή δεν είναι η θεϊκή αγάπη. Divine love is intimate, Προσέξτε, από την άλλη μεριά η θεϊκή αγάπη Identifying. είναι οικία, είναι προσωπική, invincible. είναι ανίκητη, It is infinite, είναι απεριόριστη, and it is without a price tag. It is invaluable. είναι ανεκτήμητη. When you look at this list, Όταν βλέπετε αυτή τη λίστα μπροστά σας, what list best describes your love life? θα ήθελα να σκεφτείτε ποια είναι η λίστα που περιγράφει καλύτερα τη δικιά σας αγάπη στη σχέση σας. Divine love originates in divinity. Ξέρετε, η θεϊκή αγάπη έχει την αρχή της μέσα στην καρδιά του Θεού. Let's look at the Song of Solomon. Ας ακούσουμε εδώ τι έχει να πει το Άσμα Ασμάτων. I'm going to let you read, and I won't need to read it in English. If you're an English speaker, then you might look at chapter 8, verse 4 to verse 10. Σας εξορκίζω, κόρες Read της verse 4, Ιερουσαλήμ, read verse 4 and pause just a second. σ' όσα ζαρκάδια και λαφίνες έχει ο κάμπος, μην ταράξτε, μην αναστατώσετε την αγάπη σας, ώσπου μοναχή της να το θελήσει. This is a warning in Song of Solomon that I didn't talk about this week, Είναι μια προειδοποίηση που βρίσκουμε εδώ πέρα στο Άσμα Ασμάτων, but it's repeated, η οποία επαναλαμβάνεται. so you don't want to miss this, Μην το χάσουμε αυτό. especially if you're not married. Για εσάς που δεν είσαστε παντρεμένοι επίσης ισχύει. This is for you. Για εσάς. This is not just a book for the married people. Δεν είναι μόνο για τους παντρεμένους αυτό το In βιβλίο. fact, I will say this, anybody who's getting married needs to read this book. Εάν κάποιοι από εσάς Who ετοιμαζόσαστε wants και to be married ονειρευόσαστε, should read this book. πρέπει να το διαβάσετε ίσως πιο πολύ ακόμα. But it says, I charge you, do not arouse or awaken love until it so pleases. Σας εξορκίζω, μην ταράξετε, μην αναστατώσετε την αγάπη σας. Let me challenge you. Θα ήθελα να σας If you're προκαλέσω σε not αυτό. married today, Εάν δεν είσαι παντρεμένοι, if you're a teenager, μπορεί να είσαι ένας έφηβος. if you're in your 20s, Είσαι στα 20 με 30, ξέρω εγώ και πάλι. do not awaken love too early. Μην τρέξεις στην αγάπη αμέσως. And the warning is because once you cross that threshold, Γιατί όταν περάσεις αυτό το σημείο, it's hard to go back. είναι πολύ δύσκολο να γυρίσεις πίσω. Once you cross into the act of marriage before you're married, it is really hard to go back. Όταν δεν τηρήσεις τη σειρά και ξεπεράσεις την σειρά που έχει βάλει ο Θεός, είναι πολύ δύσκολο να γυρίσεις πίσω. So that warning is mentioned multiple times. Αυτή η προειδοποίηση τη βρίσκουμε πολλές φορές μες στο βιβλίο. I'll just leave that there. Απλώς το φέρνω μπροστά σας. I'll let you finish verse 5 to 10. Ποια είναι τούτη που ανεβαίνει από την έρημο στο αγαπημένο της στο μπράτσο ακουμπισμένη. Κάτω από τη μιλιά σε ξύπνησα. Εκεί που κυλοπώνεσαι για σένα η μάνα σου. Εκεί που σε έφερε στο φως εκείνη που σε γένα. Βάλε με σαν σφραγίδα στην καρδιά σου. Βούλα πάνω στο μπράτσο σου. Γιατί είναι δυνατή σαν θάνατος η αγάπη. Σκληρό καθώς ο άδης το πάθος το αγαπητικό. Οι φλόγες της φωτιάς άγριο αστροπελέκι. Πλήθος νερά να σβήσουν την αγάπη δεν μπορούν και ούτε μπορούν ποτάμια να την πνίξουν.
Αν κάποιος του σπιτιού του όλα τα πλούτη έδινε για να αγοράσει αγάπη, άλλο από καταφρόνια δεν θα κέρδιζε. Έχουμε μια αδελφή και είναι μικρή, τα στήθη της δεν σπαργάνωσαν ακόμα. Για αυτή την αδελφή μας τι θα κάνουμε? Όταν θα έρθει ο καιρός να παντρευτεί, αν είναι τείχος θα της χτίσουμε επάλξεις ασημένιες για στεφάνι της. Θα της φαλίσουμε αν είναι πύλη με τάβλες κέδρινες. Εγώ είμαι τείχος, λέει εκείνη, και σαν πύργη είναι τα στήθη μου, αλλά το ξέρει εκείνος που του παραδόθηκα γυρεύοντας ειρήνη. Okay. Forgive it if it didn't line up because my wife is doing the punching of the buttons and she does not speak Greek. Μπορεί να μην συνάδουν αυτά που λέμε με την εικόνα, συγγνώμη γιατί το κάνει η Λόρι και δεν μιλάει ελληνικά, οπότε δεν ξέρει τι λέμε. I couldn't be here without her. I want to talk about divine love. Θέλω να μιλήσω για τη θεϊκή αγάπη. Not human, worldly love. Όχι την ανθρώπινη, την κοσμική αγάπη. What does it look like? Πώς είναι αυτή η αγάπη? Love, number one, is intimate. Η αγάπη δημιουργεί οικειότητα. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να σημειώσουμε. I remind you that in this passage it is Hebrew poetry. Είναι μια εβραϊκή ποίηση αυτό που διαβάσαμε. So you have to use your imagination a Και θα bit. πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία μας. But notice what he says. He says in verse 5, "Who is this coming up from the wilderness, Ποιος είναι αυτός, λέει, που έρχεται από την έρημο, leaning on her beloved?" στο αγαπημένο της τον μπράτσο ακουμπισμένη. It is very uncommon in the Arab world in that time to show personal displays of affection. Ήτανε πολύ ασυνήθιστο εκείνη την εποχή ακόμα να δείχνεις μια τέτοια οικειότητα δημόσια. But this word only appears here in the Old Testament. Αλλά αυτό είναι κάτι που για μοναδική φορά βρίσκεται στην Παλαιά Διαθήκη. And it means this, that they weren't just leaning on each other, they were embracing each other as they walked up the Δεν είναι hill. μόνο ακουμπισμένες στον μπράτσο, αλλά είναι αγκαλιασμένοι και προχωράνε αυτοί μαζί. You got to realize that whenever we're talking about intimate, Όταν μιλάμε για οικειότητα, that it's not just a physical intimate, but yes, they are physically touching each other as they walk. δεν μιλάμε μόνο για τη φυσική οικειότητα, αλλά εδώ μιλάμε για φυσική οικειότητα. Αγκαλιασμένοι περπατάνε. They loved each other and they wanted to be together. Αγαπούν ο ένας τον άλλον και θέλουν να περπατήσουν μαζί. 5 different times in chapter 3. Στο τρίτο κεφάλαιο 5 φορές Does it say they Αναφέρεται. had soul love? είναι τόσο πολύ αγαπημένοι, 5 times in chapter 3, soul love. τόσο ερωτευμένοι. That is more than just physical love, Δεν είναι μόνο μια φυσική αγάπη και physical έλξη. attraction. Δεν είναι μια έλξη φυσική. Their souls were knit together. Είναι οι ψυχές τους, η καρδιά τους που έχει έρθει κοντά. Their bodies were leaning on each other. Έρχονται και ακουμπούν ο ένας στο κορμί του άλλου. They were walking up the hillside. Περπατούν, βαδίζουν μαζί αγκαλιασμένοι. They were inseparable. Είναι αχώριστοι. But it also shows they're intimately connected physically, even in their relationship, Αλλά because η αγάπη φέρνει φυσική ένωση, οικειότητα. it says they were under the apple tree. I awakened you. Σε περίμενα. The imagery of being under an apple tree Και εδώ κάτω από τη μιλιά λέει, και υπάρχει λίγο φαντασία σε αυτό, is more than just they're hanging out under a tree. δεν είναι απλώς όταν βρίσκεται σε οποιοδήποτε δέντρο, But apple tree was a representation of fertility. αλλά είναι ένα δέντρο το οποίο δείχνει την ευλογία της αναπαραγωγής. They were bonding physically together as well. Είναι πολύ κοντά φυσικά, έχουν μια σχέση. I want to point out Σημειώστε το. that they were intentionally soulmates, loving each other. Αγαπούσαν ο ένας τον άλλον μέσα από την ψυχή τους. They were inseparable, Ήταν αχώριστοι. and they were sharing intimate love connection with Και each other. ερχόταν μετά και ενώνονται σε οικειότητα με αγάπη. Have you lost that in your marriage? Μήπως έχουμε χάσει αυτή την οικειότητα, αυτή τη φρεσκάδα στο γάμο μας? There's a study that was done in America Είναι μια έρευνα η οποία έχει γίνει στην Αμερική. that if the husband kissed his wife Εάν ο άντρας φιλήσει τη γυναίκα του before going to work, πριν από τη δουλειά, πριν να πάει στη δουλειά,
versus the husbands who did not kiss their wives before going to work. Κάνουν την έρευνα με αυτούς που δεν φιλάνε τη γυναίκα τους πριν να φύγουν για τη The δουλειά. husbands who kissed their wife made 2 times more in money. Οι άνθρωποι που φιλάνε τη γυναίκα τους κάνουν διπλάσια λεπτά από αυτούς που δεν φιλάνε τη γυναίκα τους. Οι Αμερικανοί είναι φοβεροί. Causation, correlation, I don't Προσέξτε, know. υπάρχει σχέση. Αυτοί το ψάξανε και το βρήκανε. Έρευνα. So if you want to raise on your job, maybe kiss your wife before you leave Θέλεις for να work. ανέβεις στη δουλειά σου, μην ξεχάσεις να φιλήσεις το κορίτσι σου πριν φύγεις από το σπίτι. I think if anything, it should communicate this to us. Αν υπάρχει κάτι το οποίο μπορούμε να μάθουμε είναι αυτό. If Lori and I are good, Εάν εγώ μαζί με τη Λόρη είμαστε σε she καλή gives me σχέση, energy in life. μου δίνει ενέργεια για τη δικιά μου τη ζωή. I don't go to work burdened by all the home burdens. Δεν πάω στη δουλειά φορτωμένος και όλα τα βάρη του σπιτιού. I'm able to go to work and be a better employee. Μπορεί να είμαι καλύτερος εργαζόμενος όταν με ξεπροβοδήσει η γυναίκα μου. So, love is intimate. Η αγάπη έχει οικειότητα, σύνδεσμο. Love is also an identity. Η αγάπη δίνει ταυτότητα. An identity of who I am. Είναι η ταυτότητα. Ποιος είμαι. Now, so much of what we focus on is what I do. Προσέξτε, πολλές φορές δίνουμε την προσοχή μας σε αυτά που κάνουμε. I am a pastor. Εγώ, λέει, είμαι επιμέρας μιας εκκλησίας. I am a CrossFit coach. Εγώ κάνω CrossFit και είμαι προπονητής CrossFit. These are one of the things I do. Αυτή είναι η δουλειά μου. I do this. Αυτό είναι που κάνω. So many people, what they do is their identity. Για πολλούς ανθρώπους η ταυτότητά τους είναι αυτό που κάνουν. What they make financially Είναι αυτό is their identity. που κερδίζουν. Πόσα χρήματα κερδίζω. Αυτό είναι η ταυτότητά μου. If I make a lot of money, I live in this size house. I Εάν drive είμαι this κάνω kind of πολλά car. χρήματα, είμαι σε αυτή τη γειτονιά και έχω αυτό το σπίτι. The identity is tied up in the what. Όλη η ταυτότητά τους είναι ταυτισμένη με το τι κάνουν. The identity should be tied up in the whose. Πρέπει να είναι ταυτισμένη, πρέπει να είναι η ταυτότητά τους σε ποιον ανήκουν. In whose I am. Ποιανού είμαι. Who am I? Who is Mike McDaniel? Ποιος είναι ο χαρακτήρας μου. Mike is an American. Ο Μάϊκ είναι Αμερικανός. He's a pastor. Είναι ένας ποιμένας της εκκλησίας. Mike loves Greek people, culture, and food. Αγαπάει τους Έλληνες ανθρώπους, την κουλτούρα τους και το φαγητό τους. That's a part of my identity. Είναι μέρος της ταυτότητάς μου. But whose I am is more important. Αλλά ποιος στην πραγματικότητα είμαι είναι πολύ πιο σπουδαίο από όλα αυτά. First, I belong to Jesus Christ. Το πρώτο είναι ότι ανήκω στον Ιησού Χριστό. That is whose I am. I belong to Jesus. Αυτό είναι, από εκείνον παίρνω την ταυτότητά μου. He gives me an identity. Μου δίνει ταυτότητα συγκεκριμένη. In 1 Peter, we are called a chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Διαβάζουμε στην Α Πέτρου, είσαστε εκλεκτή γενιά, το βασιλικό, ιερατείο, άγιο έθνος. That is a part of my identity. Αυτό είναι μέρος της ταυτότητάς μου. Jesus owns me. I gave my life to him. He gave his life for me. Έδωσα τη ζωή μου στον Χριστό, ο Θεός μου έδωσε ζωή, αιώνια ζωή, του χρωστώ τη ζωή μου. And I will say this, if you do not know Jesus like that, Εάν δεν γνωρίζεις τον Χριστό με μια τέτοια σχέση, you can never have divine love for your spouse until you have divine love in δεν connection with μπορείς Jesus. να βιώσεις τη θεϊκή αγάπη με τον σύντροφό σου πριν τη βιώσεις με τον δημιουργό σου, τον Ιησού Χριστό. But it's not just whose I am in Jesus, but I am also belong to Lori. Δεν είμαι μόνο αυτό που είμαι εν Χριστώ, αλλά ανήκω και στη γυναίκα μου τη Λόρη. 31 years ago, we gave ourselves to each other. Αυτοί άρχισαν πριν 31 χρόνια, δίνοντας ο ένας τον εαυτό του στον άλλον. She is not hers, and I am not mine. Εγώ δεν είμαι για μένα, ανήκω σε αυτήν και αυτή ανήκει σε μένα. I am hers, and she is mine. Έχουμε ανταλλάξει τον ίδιο μας τον εαυτό. I can't just do what I want to do. Δεν κάνω ό,τι θέλω να κάνω. Everything I do, I must think about what does she want me to do. Για κάτι που θέλω να κάνω πρέπει πάντα να σκεφτώ πώς αισθάνεται εκείνη. She needs to reflect on what does Mike want her to do. Και αυτή πρέπει να σκεφτεί πώς αισθάνομαι εγώ για αυτό που θέλει να κάνει. In this world, they will tell you that is wrong. Εάν πάτε έξω στον κόσμο, θα σας πούνε αυτό είναι ένα λάθος. But look at the success rate of this world's love. Κοιτάξτε όμως το βαθμό επιτυχίας στην οικογένεια αυτού του κόσμου.
1 Corinthians 7:4 says that is the way a marriage is supposed to operate. Έτσι πρέπει να δουλέψει η οικογένεια. Α Κορινθίους 7:4. Genesis chapter 2 verse 22 says that we become one flesh. Έρχεται στη Γένεση ακόμα και μιλάμε για την ενότητα που έχουμε. Είμαστε ένα. Her identity is in me and my identity is in her. We are together. Η ταυτότητα η δικιά μου βρίσκει την ολοκλήρωσή της σε αυτήν και η δικιά της σε μένα. Είμαστε ένα. In chapter 8 verse 6 it says, set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm. Τατού εδώ βλέπετε στο εδάφιο 6. Βάλε με σφραγίδα στην καρδιά σου, βούλα πάνω στο μπράτσο σου. What does this seal mean? Τι είναι αυτή η σφραγίδα? Think about the wedding ring. Θυμάστε το δαχτυλίδι? I wear this wedding ring to tell the world Φοράω αυτό το δαχτυλίδι για να ξέρετε ότι είμαι... that my love is given to someone else. Ότι έχω δώσει την αγάπη μου σε κάποιον. It is a reminder to myself that I am given to someone else. Και είναι πολύ καλή ενθύμηση για μένα ότι ανήκω σε κάποιον άλλον. It's a reminder to every predator person out there that I am given to someone else. Και είναι πολύ καλή προφύλαξη για όλους εκείνους που θέλουν να επιτεθούν σε μένα ότι ανήκω σε κάποια άλλη. There is a seal on my finger. Αυτό εδώ είναι μια σφραγίδα πάνω στο δάχτυλό μου. But that's not the kind of seal he's talking about. Αλλά δεν πρέπει να είναι αυτή η σφραγίδα που μιλάει. Because I could, if I worked hard enough, could take this ring off. Άμα δουλέψω, θα το βγάλω αν μπορέσω. But where do you put the seal? Προσέξτε, πού βάζει αυτή τη σφραγίδα? The seal goes on the heart. Μιλάει πρώτα για τη σφραγίδα στην καρδιά. It's not just because I'm married in the court of law in America. Δεν είναι επειδή πήγαμε στο δημαρχείο και παντρευτήκαμε στην Αμερική. It's not just because I have a ring on my finger. Δεν είναι επειδή φοράω ένα δαχτυλίδι. It's because in my heart. Είναι γιατί στην καρδιά μου μέσα. It is written Lori Macdaniel. Έχω εγγράψει Lori Μακντάνιελ, το όνομα της συζύγου μου. Number 3. Το τρίτο πράγμα της αγάπης. Love is invincible. Η αγάπη είναι ανίκητη. Love never fails, 1 Corinthians 13 says. Η αγάπη ποτέ δεν θα πάψει, λέει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή. If you want to understand love in the New Testament, αν θέλει να καταλάβει την αγάπη στην Καινή the Διαθήκη, Song of Solomon, if you will, of the New Testament, το Άσμα Ασμάτων της Καινής Διαθήκης, is 1 Corinthians 13. αυτό είναι, το 13ο κεφάλαιο. You probably know that one. Το ξέρετε, άλλωστε. But in the Old Testament, it is the Song of Solomon. Αλλά στην Παλαιά Διαθήκη τα βρίσκουμε όλα αυτά στο Άσμα Ασμάτων. If you go on and you look at verse 6 again, it says, for love is as strong as death. Λέει στο δεύτερο μέρος του εδαφίου έξω, γιατί η αγάπη είναι δυνατή, όπως ο θάνατος. Why did Solomon say death? Strong as death. Isn't that morbid? Γιατί πάει και συγκρίνει την αγάπη με το θάνατο. Γιατί το κάνει αυτό? He could have said, love is as strong as the flowers. Μπορεί να πει η αγάπη είναι δυνατή σαν τα λουλούδια. But you can walk on top of flowers and they will die. Αλλά μπορείς να πατήσεις πάνω στα λουλούδια. You could say, love is as strong as the mountains. Μπορεί να πει η αγάπη είναι δυνατή σαν τα βουνά τα ψηλά. But when an earthquake comes, Αλλά έρχεται ο σεισμός the mountains come down. και διαλύονται τα βουνά τα ψηλά. It's as strong as the waves in the sea. Μπορεί να μιλήσει για τα ψηλά κύματα του πελάγους. But when the waves calm down, it's not so strong. Τα καλμάρει η θάλασσα You can γίνεται. take your children and put them in the sea. Τα βάζεις τα παιδιά σου και κάνουν μπάνιο στη θάλασσα. It's as strong as death. Είναι τόσο ισχυρή όπως ο θάνατος. No culture, Καμία κουλτούρα, in no time, σε καμία χρονική περίοδο της in ιστορίας, no place, σε κανένα μέρος του πλανήτη, has ever been able to conquer death. δεν μπόρεσε ποτέ να νικήσει το θάνατο. Death will ultimately have every last one of us. Ο καθένας από εμάς θα το βιώσει It αυτό. will be the last word, if you will, of our life. Θα είναι το τελευταίο κεφάλαιο σίγουρο της ζωής του καθενός μας. We will not in humanity be able to ever escape the death. Κανένας στην ανθρωπότητα που ζούμε δεν μπορεί να ξεφύγει από το θάνατο. Love is as strong as death. Η αγάπη είναι δυνατή όπως ο θάνατος. It's not meant to be morbid. Είναι περισσότερο και από αυτό. It's meant to show us that divine love is invincible. Είναι η θεϊκή αγάπη που είναι ανίκητη. Number 4, Αυτό είναι το τέταρτο. love is infinite.
είναι απεριόριστη. The only time God's name is used in all of the Song of Solomon is used in the last chapter. Τη μόνη περίπτωση που βλέπουμε στο Άσμα Ασμάτων το όνομα του Θεού είναι σε αυτό το κεφάλαιο, το 8. That's not because God's not important throughout the whole book. Προσέξτε, δεν είναι επειδή ο Θεός δεν είναι σπουδαίος και γι' αυτό δεν βρίσκεται στα υπόλοιπα. Remember I said this is a crescendo, this is a building up of the Αυτό song. είναι κάτι που χτίζεται και εδώ φτάνουμε στο κρεσέντο, στην κορύφωση. This is the final note in the song. Είναι το τελευταίο πράγμα εδώ στο άσμα. And it says this in verse 6. Στο έκτο δάφιο. It says it are flashes of fire, the very flame of the Lord. Οι φλόγες της φωτιάς, οι φλόγες του Κυρίου. When you think about fire, where does it come from? It comes from the Lord. Αυτή η φωτιά έρχεται από τον Κύριο. When we talk about fire, we can talk about it in the negative sense. Μπορούμε να το μιλήσουμε με αρνητική έννοια όταν μιλήσουμε για τη When it φωτιά. burns someone's house, Γιατί someone's body. κάποιος κάει και το σπίτι του, το σώμα του κάει και είχε γκάβματα. But 99 times out of 100, 99% fire is good. πολλές φορές, τις περισσότερες φορές η φωτιά είναι κάτι καλό. Fire is keeping us warm right now. Αυτή τη στιγμή χρειαζόμαστε τη φωτιά για να έχουμε ζεστασιά. Fire will give us food this afternoon when we eat lunch. Όταν θα θέλουμε να πάμε να φάμε, χρειαζόμαστε φωτιά για να ψηστεί το φαγητό. Fire, in essence, is turning on the lights so we can see. Η φωτιά, η ενέργεια είναι τα φώτα που έχουμε. Χρειαζόμαστε. Fire is life. Η φωτιά Where είναι ζωή. does the fire, the love of marriage come from? The flame of marriage come from? Πού έρχεται αυτή η φλόγα, αυτό που δίνει ζεστασιά στο γάμο? Comes from the Lord. Έρχεται από τον Κύριο. And not even water can quench love. Δεν μπορούν τα ύδατα να τη σβήσουνε. That's how powerful Τόσο love δυνατή is. είναι η αγάπη. Divine love is. Αυτή η θεϊκή αγάπη. Again, I cannot say enough how much I love the people of Greece, Θα το λέω συνέχεια, θα με βαρεθείτε. Αγαπώ τους ανθρώπους της the Ελλάδος. culture of Greece, Αγαπώ την κουλτούρα σας. and the food of Greece. Και βέβαια το φαγητό σας. I like the language of Greece. Μ' Even αρέσει και η Greek. γλώσσα I όπως can't speak την it, ακούω, βέβαια δεν μπορώ να τη μιλήσω. but I try. Πετάω κανένα ευχαριστώ. I like the history. Μ' αρέσει η ιστορία σας. We just finished the Winter Olympics. Και τώρα, αν δείτε τη δημοσιότητα, τελειώσαμε από τους Ολυμπιακούς Αγώνες τους χειμερινούς. All the world comes together for the Winter Olympics and the Summer Olympics. Όλος ο κόσμος είναι κοινός τόπος για τους χειμερινούς και τους καλοκαιρινούς. And as you know, Olympics originated right here in Και your τώρα country. ξέρετε ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι δικοί μας. Εδώ ήταν As you also know that there is in Olympia το μέρος που γεννήθηκαν στην Ολυμπία. a flame, Από εκεί παίρνεται η φλόγα. an eternal flame that every Olympics originates its fire from. Και το νομίζουν είναι αιώνια φλόγα που πρέπει να έρθουν στην Ολυμπία να την πάρουν και να πάει σε όλο τον κόσμο. That eternal flame is passed down to every Olympics. Και πάει σε όλους τους Ολυμπιακούς Αγώνες. They never start a single game without the flame of Δεν έχουν Olympia. αρχίσει οι Ολυμπιακοί Αγώνες χωρίς τη φλόγα από την Ολυμπία. You don't have the Olympics without the flame. Χωρίς φλόγα δεν υπάρχουν Ολυμπιακοί Αγώνες. The flame is to the Olympics Αυτή είναι η φλόγα των Ολυμπιακών. what the very flame of the Lord is to love. Αλλά η φλόγα της αγάπης είναι αυτή του Κυρίου. You cannot have the Olympics without the flame from Olympia. Δεν μπορεί να έχει τους Ολυμπιακούς Αγώνες χωρίς τη φλόγα από την Ολυμπία. You cannot have a flaming divine love without that flame coming from the Lord. Δεν μπορεί να έχεις την πραγματική αγάπη χωρίς τη φλόγα από τη θεϊκή αγάπη. It starts with your relationship with the Lord. Αρχίζει με τη σχέση σου με το Θεό. And then you learn how to love your spouse like no other love. Και μετά αρχίζει να αγαπάς τον σύντροφό σου, τη σύντροφό σου. Number 5, and I'm Και τελειώσα. Το τελευταίο. love is invaluable. Είναι ανεκτήμητη. You can't buy love. Δεν μπορεί να την αγοράσεις. Oh, you can go on the streets of Athens late at night Μπορεί να πας στις περιοχές της Αθήνας αργά το βράδυ and you can buy a perverted form. και μπορείς να βρεις μια διαστροφική έκδοση αγάπης. You can go online and try to find it there.
Μπορεί να πας online και να ψάχνεις να βρεις κάποια άλλη διαστροφική έκδοση της αγάπης. And you can buy a perverted form of it. Τέτοιες αγάπες μπορεί να τις αγοράσεις. But when you're holding in your heart Αλλά όταν είσαι άγιος μέσα στην καρδιά σου, divine love η θεϊκή αγάπη for someone that God has given to you, που ο Θεός θα σου δώσει για κάποιο πρόσωπο, you can't put a price tag on that. δεν μπορείς να βάλεις τιμή σε αυτή την αγάπη. It's priceless. Είναι ανεκτήμητη. Verse 7. Αυτό λέει το εδάφιο 7. Many waters cannot quench love. Πλήθος νερά να σβήσουν την αγάπη δεν Neither can μπορούν. floods drown it out. Δεν μπορούν τα ποτάμια να την If a πνίξουν. man offered for love all the wealth of his house, Εάν έδινε κάποιος όλα τα πλούτη του σπιτιού του, he would be utterly despised. δεν μπορούσε παρά να κέρδιζε την καταφρόνια. He would be a fool. Θα ήταν ανόητος. To give up that love for anything. Δεν μπορείς να ανταλλάξεις αυτή την αγάπη για τίποτα. Divine love Τη θεϊκή is αγάπη. invaluable. Είναι ανεκτήμητη. And there's no better example of divine love Δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα της ανεκτήμητης αγάπης than Christ, our Father's love. από, Excuse me, Christ's love από την καρδιά της αγάπης που υπήρχε στο Χριστό for his church. για την εκκλησία του. In fact, that becomes the paradigm, if you will, Αυτό είναι το παράδειγμα της αγάπης που of a έχουμε. marriage relationship. Αυτό έρχεται στην οικογένεια και είναι το παράδειγμά μας. In Ephesians 5:25, Λέει στις Εφεσίους στο 5. husbands, love your wives Αγαπάτε οι άνδρες τις γυναίκες σας as Christ loved the church όπως ο Χριστός αγάπησε την εκκλησία and gave himself up for και her. έδωσε τον εαυτό του για αυτήν. What is divine love worth? Πόσο αξίζει αυτή η αγάπη? For God, it's worth everything. Για το Θεό άξιζε τα πάντα, έδωσε τα πάντα. His very own son. Το γιο του τον ίδιο. So that we could be in a relationship with God Για να again. μπορούμε να έχουμε μια σχέση μαζί του ξανά. If you're going to love your wife well, Εάν θέλεις να αγαπήσεις την σύζυγό σου, τον σύζυγό σου πραγματικά, your husband well, if you're going to love your husband and your wife well, εάν θέλεις να αγαπηθείτε όπως πρέπει, love them with that priceless, invaluable divine love. αγάπησέ τον με αυτή την ανεκτήμητη, ατέλειωτη, θεϊκή αγάπη. The quality of my love relationship with my spouse Η ποιότητα της σχέσης αγάπης με τη σύζυγό μου has a direct correlation to my love relationship with God. έχει άμεση σχέση με την ποιότητα της αγάπης μου στη σχέση μου με τον Θεό. Love is beautiful. Όμορφη είναι η αγάπη. It's intimate. Είναι οικία, It gives you an identity because you belong to them and they σου belong δίνει to you. ταυτότητα, βρίσκεις την ταυτότητά σου εκεί. It's invincible. Είναι ανίκητη, It's infinite. είναι απεριόριστη And it's priceless and invaluable. και είναι ανεκτήμητη. And you get to know that love first, Και το γνωρίζεις, το βιώνεις αυτό πρώτιστα through your relationship with Jesus. στη σχέση σου με τον Ιησού Χριστό. I can love Lori. In fact, I will say this absolutely. Αγαπώ τη γυναίκα μου, το λέω με σιγουριά, I don't love Lori first. αλλά δεν αγάπησα πρώτα τη Λόρη. I love Jesus first. Αγάπησα πρώτα τον Κύριο Ιησού Χριστό. Because I'm in a love relationship with Jesus, Επειδή είμαι σε αυτή την αγαπητική σχέση με τον Κύριο, I'm able to love her better. μπορώ να αγαπήσω τη Λόρη με την ίδια δύναμη. She is second, Είναι δεύτερη, right behind Jesus. αλλά πίσω από τον Χριστό. And that's the way it should be. Και αυτό είναι που πρέπει να προκρίνουμε για τη δικιά We μας come to σχέση. the elements of the Lord's Supper today. Και τώρα θα έρθουμε στο δείπνο του Κυρίου. As a reminder, every time we take it, Κάθε φορά που παίρνουμε μέρος στο δείπνο, of Jesus' divine love for us. ότι ο Κύριος μας